Πέρα παιδιά, σαν εδώ και σήμερα θα είναι ένα announcement για μια νέα σειρά που θα κάνουμε. Top 10 kills of the week. Συγγνώμη να είναι fail η εικόνα. Πρώτη φορά που χρησιμοποιώ OBS. Ναι, συνήθως χρησιμοποιώ Bandicam και δεν ξέρω το OBS πώς να το κάνω setup σωστά. Οπότε ναι, σε αυτή την εβδομάδα θα ήθελα να μου στείλετε clips από kills που έχετε κάνει και τα top 10 θα μπουν στη λίστα του επόμενου βίντεο. Ναι, την ίδια μέρα που θα το ανεβάσω αυτό θα ανέβει σε μια εβδομάδα. Βασικά σήμερα Σάββατο και το επόμενο Σάββατο θα έχει τα top 10 kills αυτής της εβδομάδας. Οπότε θέλω μόνο τα clips των kills που παίρνετε, όχι όλο το match. Αυτά. Καλή τύχη σε όλους. Για τους top 1 και 2 για τον πρώτο και το δεύτερο ίσως κάνω κάποιο μικρό giveaway, θα δω αναλόγως. Οπότε ναι, τα λέμε την επόμενη φορά. Bye!